Κάποιος πήγε για επίσκεψη στο Άγιον Όρος. Επίσκεψη, όχι προσκύνημα. Σχεδίαζε να παραμείνει στον Άθωνα 6 μέρες. Μόλις όμως γνώρισε από κοντά τη μοναστική ζωή των αγιοριτών μοναχών, άλλαξε γνώμη και δεν έβλεπε την ώρα να επιστρέψει στον πολιτισμό, όπως ο ίδιος το έθετε άλλωστε, και το διαλαλούσε με μεγάλο θράσος. Έφτασε στην Ιερά Μονή Σταυρονικήτα, η οποία θα ήταν και ο τελευταίος σταθμός της αρχικά εξαήμερης περιήγησής του. Μάλιστα, κορόιδευε την παρέα του, διότι όπως έλεγε, έβλεπαν τα πράγματα διαφορετικά και όχι όπως εκείνος, που μέτραγε τις ώρες για να βγει στον έξω κόσμο και επιτέλους να ελευθερωθεί. Στην είσοδο της Μονής, τους υποδέχτηκε ο καλόγυρος Μελικού Μικερακή. Έδειξε στους επισκέπτες προσκυνητές στα δωμάτια τους και τους ενημέρωσε για το πρόγραμμα των ακολουθιών. Η ώρα ήταν 12 το μεσημέρι και στις 4 είχε σπερινό. Ο φίλος μας την προηγούμενη μέρα είχε παραστεί σε αγρυπνία που διήρκησε 12 ώρες. Αμέσως λοιπόν έπεσε για ύπνο και το μόνο που άκουσε ήταν το σήμαντρο, το οποίο σήμανε στις 4 ακριβώς και καλούσε όλους τους παρευρισκομένους για τον εσπερινό. Ξύπνησε και σκουντουφλώντας κυριολεκτικά έφτασε στο καθολικό της Μονής, όπου θέλοντας και μη παραβρέθηκε σωματικά στον εσπερινό. Και λέω σωματικά, διότι πνευματικά το μόνο που σκεφτόταν ήταν πότε θα ξεμπέρδευε, για να συνεχίσει τη δουλειά από την οποία τον έκοψε το καταραμένο σήμαντρο. Έτσι έλεγε συνέχεια μέσα του. Επιτέλους τελείωσε ο εσπερινός. Ο κόσμος όμως δεν έφευγε, καθώς περίμεναν να θέσουν σε προσκύνημα τα ιερά λείψανα Αγίων, τα οποία φυλάσσονται στη Μονή. Μέσα στο τσούρμο πήγε και αυτός, καθώς έλεγε είχε πάρει το κολλάι, αφού και στις άλλες μονές που είχε πάει δεν έκανε άλλη δουλειά από το να σπάζεται νεκρά κόκαλα, που ούτε παλμό είχαν, ούτε θερμότητα, ούτε ανάβλιζαν μύρο, παρά τα όσα έλεγαν οι αγιορείτες πατέρες. Προσκύνησε λοιπόν και ετοιμαζόταν να φύγει, παρόλο που ο υπόλοιπος κόσμος παρέμενε εντός του καθολικού. Όταν ο παππούλης που βρισκόταν εκεί είπε με σπαστή φωνή, όσο μπορούσε δυνατή: «Παιδιά μου, σας παρακαλώ στο όνομα του γλυκού μας Ιησού, πείτε μου, ποιος από εσάς δεν μύρισε από τα ιερά λείψανα τη θεία ευωδία που βγάζουνε?» Εκείνος σταματάει ξαφνιασμένος στην είσοδο. Αυτό δεν το είχε ξανακούσει κανένα μοναστήρι. Αμέσως πηγαίνει μπροστά στον παπά και με ύφος προκλητικό του λέει: «Εγώ». Τότε ξεπετάχτηκαν και καμιά δεκαριά ακόμη. Ο σεβάσμιος ιερέας πηγαίνει μπροστά στα ιερά λείψανα και με γλυκιά φωνή αρχίζει να ψένει το τροπάριο του Αγίου Δημητρίου του Μυροβλήτη. Το πρόσωπό του, κίτρινο από τις χημειοθεραπείες, άρχισε να λάμπει τόσο πολύ που στο τέλος δεν μπορούσε να το κοιτάξεις. Ο γνωστός αυτός φοβήθηκε από αυτό που είδε και τότε συνειδητοποίησε ότι την ίδια στιγμή τα ιερά λείψανα άρχισαν να ευωδιάζουν τόσο έντονα και γλυκά που δεν χόρτινες να εισπνέεις. Σε λίγο το πρόσωπο του ιερέα σταμάτησε να φωτίζει. Όμως η θεία ευωδία από τα οστά ήταν τόσο έντονη που ξεχύθηκε έξω από το καθολικό. Απλώθηκε σε όλη τη Μονή και ακολουθούσε τους επισκέπτες ακόμη και στην τράπεζα και στα δωμάτια τους. Όσοι την είχαν αμφισβητήσει έκλαιγαν σαν μωρά παιδιά και έλεγαν ότι εξαιτίας των αμαρτημάτων τους δεν μπορούσαν να τη μυρίσουν αρχικά. Και κάπως έτσι, ακόμη ένας άπιστος πίστεψε.